Για να φτάσουμε ως εδώ, κάποιοι δουλεύανε χρόνια. Το κακό κάνει υπομονή, το κακό δουλεύει. Να λοιπόν ένα σημάδι. Όταν οι άνθρωποι θα αναφέρονται στις μεγάλες βαναυσότητες του 20ου αιώνα, δεν τα έκαναν οι κακοί, αλλά οι καλοί με τη σιωπή τους. Έχει συμβεί κάτι τέτοιο και με το παραπάνω. Σε όλους αρέσουν τα θρίλερ, τα τρόμου και φρίκης. Γι' αυτό και κάτι τέτοια θέματα έχουν πέρασει. Ζούμε στα έσκατα. Κοιτάξτε, το αγαπημένο παιχνίδι του διαβόλου είναι να μας κάνει να ασχολούμαστε όταν σκεφτόμαστε τον χρόνο μόνο με δύο τμήματα του χρόνου. Να ασχολούμαστε με το παρελθόν και με το μέλλον. Γιατί και τα δύο δεν μας ανήκουν. Σκεφτόμαστε αν είχα κάνει το τάδε, θα ήμουν τώρα διαφορετικά, ή εάν γίνει το τάδε, εγώ τι θα πρέπει να κάνω, και αν κάνω αυτό και γίνει το άλλο. Προσέξτε, το είναι μια μεγάλη παγίδα. Δεν μας ανήκει ούτε το παρελθόν ούτε το μέλλον. Το παρελθόν πέρασε. Το μέλλον δεν ξέρουμε αν θα έρθει και πώς θα έρθει. Για να μην ασχολούμαστε με το μόνο που μας ανήκει, με το παρόν, με το τώρα. Θα έρθει ο Αντίχριστος. Δεν έχει δοθεί ποτέ απάντηση για το πότε. Απλώς ο Κύριος έκανε κάποιες νήξεις και λέει από κάποια δείγματα ότι καταλαβαίνουμε ότι έρχεται. Λέει όπως όταν πλησιάζει άνοιξη και βλέπετε ότι τα δέντρα βγάζουν φύλλα, μετά βγάζουν μπουμπούκια και καταλαβαίνετε ότι έρχεται η άνοιξη. Έτσι και από τα σημεία των καιρών που ζείτε, καταλαβαίνετε και που βρισκόμαστε στο θέμα του Αντίχριστου και του τέλους. Είναι βέβαια πολλά τα σημάδια και οι χριστιανοί έχουν πελαγώσει. Δεν ξέρει κανείς ποιον να πιστέψει και τι να πιστέψει. Είμαστε σε τέτοια σύγχυση γιατί και εμείς είμαστε χριστιανοί των εσχάτων καιρών. Δεν έχουμε ούτε την πίστη, επομένως ούτε και την γνώση που πηγάζει από την πίστη των παλαιών χριστιανών. Πάντα οι άνθρωποι οι χριστιανοί πιστεύαν κάτι τέτοιο, ότι ζουν στα έσχατα. Αλλά τώρα τελευταία έχουν εμφανιστεί και ένα σωρό σημάδια. Είχα διαβάσει ένα κομμάτι από τον Άγιο Ioannidis τον Χρυσόστομο και είχε σαν σημείο του τέλους του κόσμου το ότι, λέει η φράση του, ψυγίσεται η αγάπη των πολλών. Θα παγώσει η αγάπη των ανθρώπων. Θα πάψουν οι άνθρωποι να αγαπάνε ο ένας τον άλλον. Έχει συμβεί κάτι τέτοιο και με το παραπάνω. Βαφτίσαμε κάποιον στο μοναστήρι που ήμουνα, Άγγλος, από αριστοκρατική οικογένεια, είχε έναν ξάδερφό του, Πάμπλουτο, εκατομμυριούχο, ο οποίος ξάδερφός του δεν τα πήγε καλά με την γυναίκα του, τσακωνόντουσαν, έπαθε καρκίνο και λέει στη γυναίκα του, προτιμώ να αφήσω όλη μου την περιουσία στους ειρηνόκερους παρά σε σένα. Μου λέει το παιδί που ο άνθρωπος που βαφτίσαμε, πεθαίνει ο ξαδερφός του, ανοίγουν τη Διαθήκη και έχει αφήσει όλη του την περιουσία, και μιλάμε για εκατομμύρια λίρες Αγγλίας, στους ειρηνόκερους του ζωολογικού κήπου του Λονδίνου. Διάβασα σε ένα περιοδικό ότι 1,5 εκατομμύρια Βρετανοί, μην νομίζουμε ότι γίνονται μόνο στην Αγγλία αυτά, αυτό έτυχε να διαβάσω. 1,5 εκατομμύριο Άγγλοι, όχι 1.000 και 10.000, 1,5 εκατομμύριο Βρετανοί γράφουν στη Διαθήκη τους όλη τους η περιουσία να μείνει στο σκύλο τους ή στη γάτα τους, στα κατοικίδια τους. Γίνεται λοιπόν αυτό που λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ότι ψυγίσεται η αγάπη των πολλών. Να πως ξέρουμε ότι πράγματι αυτό συμβαίνει. Και στην πατρίδα μας γίνονται ένα σωρό πράγματα. Κάποιοι διαμαρτύρονται, κάποιοι διαδηλώνουν, οι άλλοι σιωπούν. Τι μας νοιάζει εμάς, εγώ θα σώσω την κατάσταση. Και δεν σκεφτόμαστε
ότι η δύναμη των πολλών είναι τα πολλά εγώ. Μου έλεγε κάποιος Κύπριος, τι έχετε πάθει εσείς οι Έλληνες? Κάνατε διαδηλώσεις, ρίχνατε κυβερνήσεις, τώρα λέει δεν μιλάει κανένας. Τι να του πω? Έλεγε ένας μεγάλος ακτιβιστής, δραστήριος άνθρωπος της Αμερικής, ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ. Όταν οι άνθρωποι θα αναφέρονται στις μεγάλες βαναυσότητες του 20ου αιώνα, θα διαπιστώνουν πως τα χειρότερα δεν τα έκαναν οι κακοί, αλλά οι καλοί με τη σιωπή τους. Όταν έχουμε μάθει να δεχόμαστε αδιαμαρτύρητα αυτά που γίνονται. Να λοιπόν ένα σημάδι. Το ότι παγώνει η αγάπη των ανθρώπων. Ένα άλλο. Αυτή η υπερβολική προβολή της σεξουαλικότητας. Εγώ που βλέπω έργα κινηματογραφικά, δεν μπορώ να πάω κινηματογράφο, έχω πάνω από μισό αιώνα να πάω, αλλά ο καλός Θεός, για να μην κλαίω πολύ, έκανε τους ανθρώπους και βρήκανε τις μεγάλες οθόνες που έχουν μια εικόνα κρίσταλο. Δεν μπορείς να δεις έργο χωρίς να έχει μέσα σεξ. Δεν έχει σχέση με το έργο. Είναι επιβεβλημένο. Έχω έναν φίλο σκηνοθέτη. Γύρισε ένα έργο. Ο κινηματογράφος είναι η πιο ακριβή τέχνη στον κόσμο. Ένας που θα σπουδάσει μουσική, που θα μάθει βιολί, θα πληρώσει τα χρόνια των σπουδών του και το βιολί που θα αγοράσει ή το πιάνο που θα αγοράσει. Τέλειωσε η ιστορία. Όχι. Ο σκηνοθέτης για κάθε έργο που θα γυρίσει πρέπει να δώσει εκατομμύρια, όχι απλώς εκατομμύρια, δεκάδες εκατομμύρια για κάθε καινούριο έργο. Και όχι απλώς δεκάδες εκατομμύρια, αν σκεφτούμε τα έργα που γυρίζονται στο Hollywood, εκατοντάδες εκατομμύρια για ένα έργο. Είναι πολύ έξοδο. Γι' αυτό ακριβώς ένας που θα γυρίσει ένα έργο πρέπει να το κάνει να αρέσει, να κυκλοφορήσει. Δίνει ο γνωστός μου το έργο να προβληθεί και του λέει αυτός που πληρώνει για να γυριστεί το έργο. Βλέπει το έργο, έμεινε με ανοιχτό το στόμα. Του λέει, καλά, δεν έβαλες μέσα σεξ? Λέει ο φίλος μου, πού να βάλω σεξ? Δεν έχει η ιστορία καμιά σχέση. Αναφερόταν σε Έλληνες ζωγράφους, στον Μακρυγιάννη. Μου λέει, γέροντα, πρέπει να βάλω μέσα σεξ. Τι να το πω, κάνε, λέω, ότι καταλαβαίνεις. Αν δεν βάλω, δεν θα δεχτεί το έργο. Είναι υποχρεωτικό. Και όχι μόνο αυτό, αλλά να καμαρώνει κανείς, να καυχέται κανείς. Τυχαία είδα στην τηλεόραση κάτι πιτσιρικάκια 12 χρονών, 13, πόσο ήτανε, δεν ξέρω τι έργο ήταν, ούτε έκατσα να το δω, όταν είδα τις αχλαμάρες λέγανε και έλεγε το ένα στο άλλο. Μη μιλάς ρε, μην καταλάβουν ότι είμαστε 13 χρονών και είμαστε ακόμα παρθένοι. Έπρεπε από πριν να έχουν πάψει να είναι παρθένοι τα 13 χρόνια. Δεν έκατσα να το δω. Αλλά για να φτάσουμε ως εδώ κάποιοι δουλεύανε χρόνια. Το κακό κάνει υπομονή, το κακό δουλεύει και οι καλοί κοιμώνται όρθιοι. Ένας μεγάλος ιδιοκτήτης εφημερίδας είχα πάει στην Αθήνα και μου δείχνει κάποιες φωτογραφίες μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τέλη του 50, αρχές 60, διαδήλωση κάποιου κόμματος που μισεί την Εκκλησία στην Ελλάδα. Και βλέπω ένα κοριτσάκι στη φωτογραφία 6 χρονών να κρατάει ένα πλακάτ. Έκανε διαδήλωση. Τι έλεγε το πλακάτ? Κάτω η Παρθενιά, το 6χρονο. Το απασχολούσε αν θα είναι Παρθένα ή όχι. Και οι καλοί σιωπούν. Και αυτό πάνω από 70 χρόνια. Όταν ένα βιβλίο κυκλοφορήσει στην Ελλάδα και πουληθεί και σε εξωτερικό δεκάδες χιλιάδες αντίτυπα, ιδιαίτερα στην Ελλάδα θεωρείται μεγάλη επιτυχία. Να το διαβάσουν 10.000 άτομα ή 30.000 ή 50.000 άτομα. Ένα έργο με το που θα προβληθεί το βλέπουν εκατομμύρια. Καταλαβαίνετε τώρα τη δύναμη της εικόνας και του κινηματογράφου και γιατί αυτοί που μισούν την ομορφιά του ανθρώπου όπως είναι τώρα θέλουν να καταστρέψουν κάτι όμορφο και χρησιμοποιούν τον κινηματογράφο σαν όπλο.
Δεν υπάρχει έργο που να μην αποθεώνει την ομοφυλοφιλία. Ευκαίρος ακέρος. Ταιριάζει, δεν ταιριάζει. Κολλάει η ιστορία, δεν κολλάει. Πρέπει να υπάρχει και κάτι ομοφυλοφιλικό μέσα. Αγωνίζονται χρόνια για αυτά, για να καταφέρουν να φτάσουν στο σημείο που έχουν φτάσει τώρα. Ας κάνουν οι ομοφυλόφιλοι ό,τι θέλουν. Τι μας νοιάζει μας? Δεν θα πεθάνουμε παρέα. Ο καθένας θα δώσει λόγο στο Θεό για τον εαυτό του, για το πώς έζησε ο ίδιος. Το άσχημο είναι η επιθετική ομοφυλοφιλία. Το ότι το διαφημίζουν, το εξοραίζουν, το προβάλλουν. Ο τάδε σπουδαίος είναι γκέι, ο τάδε σπουδαίος είναι γκέι. Η τάδε μεγάλη και ωραία και πετυχημένη δεν έχει παντρευτεί με άντρα, έχει παντρευτεί με γυναίκα. Και. Γιατί αυτή η προώθηση, η προβολή, ο εξοραϊσμός της ομοφυλοφιλίας? Έχει γυριστεί ένα έργο, 3 διάσημες γυναίκες, συγγραφείς, που και οι 3 ήταν ομοφυλόφιλες. Και η μία που προτίμησε να μην ακολουθήσει την ερωμένη της, γιατί γυρνάει και είδε το παιδάκι της που την εκοίτασε από το παράθυρο, και σαν μάνα νίκησε η αγάπη της μάνας μέσα της και έμεινε με την οικογένεια. Δεν έφυγε με την ερωμένη της η γυναίκα, έμεινε με το παιδί. Νομίζετε ότι έγινε ευτυχισμένη? Καθόλου. Αυτό το παιδί έγινε γκέι, κόλλησε και AIDS και πέθανε κιόλας. Και να σκέφτεται, αυτή χαράμισα τη ζωή μου, που έμεινα με τον άντρα μου και τα παιδιά μου. Αυτά στον κινηματογράφο. Και επειδή πόσοι θα το βλέπανε, για να το προωθήσουν, δώσανε ο Όσκαρ σε μια από αυτές τις 3 γυναίκες καλύτερο γυναικείου ρόλου. Να πει ο κόσμος, θα πάω να δω πόσο ωραία παίζει και να φάει κατάμουτρα την διαφήμιση των γκέι γυναικών. Ο καθένας μπορεί να κάνει τις προσωπικές του επιλογές. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Προσωπικό του θέμα το πώς θα ζήσει ο καθένας. Το κακό είναι ότι θέλουν να επιβάλλουν και στους άλλους. Και είδα μια αξιοθρήνητη και σιχαμερή σκηνή. Κάτι εγκρίθηκε στην Ελληνική Βουλή υπέρ των ομοφυλοφίλων. Μπορεί να ήταν καλό. Δεν θυμάμαι καθόλου τι ήταν. Και βλέπω εκείνον που είχε αγωνιστεί για να κατορθωθεί αυτό, να γυρνάει και να φυλάει στο στόμα τον γκόμενό του, τον ερωμένο του. Ηλικιωμένοι και οι 2 δεν ήταν νεαροί, να πεις χαίρομαι που βλέπω και νεαρούς, και να λες τώρα ποιανού θα φύγει η μασέλα, του ενός ή του άλλου. Φιλιόντουσαν οι 2 γκέι στην τηλεόραση. Να κάνουν ό,τι θέλουν, πρόβλημά τους. Το κακό είναι το ότι θέλουν να στο επιβάλλουν, το ότι το ωρεοποιούν. Γιατί εξαχριώνει τον άνθρωπο. Δεν μιλάμε γενικά για τους γκέι. Υπάρχουν γκέι που τιμήσανε την Ελλάδα, που τιμήσανε την ανθρωπότητα, που τους βλέπει κανείς και λέει μακάρι να ήταν όλοι γκέι. Ο Χίτλερ δεν ήτανε και λοιπόν ωφέλησε την ανθρωπότητα. Ο Στάλιν δεν ήτανε και λοιπόν ωφέλησε την ανθρωπότητα. Ο Μάο δεν ήτανε και λοιπόν ωφέλησε την ανθρωπότητα. Δεν μιλάμε γενικά και αόριστα. Μιλάμε για αυτούς που θέλουν να σου επιβάλλουν την άποψή τους. Με φιλοξενούσε σε ένα κράτος στην Ευρώπη ένας Εβραίος τρισχαριτωμένος άνθρωπος και μου λέει, γέροντα, εδώ στο κράτος μας, στους 5 άντρες, οι 3 είναι γκέι. Όχι γιατί είναι πραγματικά, αλλά γιατί είναι χαριτωμένο, είναι ωραίο. Είσαι σύγχρονος, ζεις το τώρα, είναι της μόδας. Ξέρει ο διάβολος τι χτυπάει. Η οικογένεια είναι το κύτταρο από το οποίο υπάρχει ζωντανή η κοινωνία και κοιτάει να διαλύσει την οικογένεια. Και βλέπεις πράγματα απίστευτα. Να παντρεύονται άντρες μεταξύ τους, να παντρεύονται γυναίκες μεταξύ τους, πρόβλημά τους. Ούτε που μας ενδιαφέρει. Και να υιοθετούν παιδιά. Και έχω ένα γράμμα από ένα τέτοιο παιδί δημοσιευμένο. Πώς καταστράφηκε η ζωή του που μεγάλωσε από 2 άντρες. Ο ένας άντρας ήταν η μαμά, ο άλλος άντρας ήταν ο μπαμπάς. Δεν του κάνανε κακό. Το αγαπούσανε το παιδί. Και το λέει. Και αυτός που παράστηνε τη μαμά το αγαπούσε και ο άλλος που παράστηνε τον μπαμπά το αγαπούσε. Πόσο σακατεμένο μεγάλωσε ψυχικά το παιδί. Η επιστολή που δίνει στη δημοσιότητα όταν την έδωσε ήταν 22-23 χρονών. Έχουμε λοιπόν μαρτυρίες και εκ των έσω ότι είναι παραφωνία. Το μίσος αυτό εναντίον της οικογένειας και εναντίον του Χριστού.
Ποτέ ο διάβολος δεν είχε στα χέρια του τόσα όπλα. Και το ίντερνετ και το κινηματογράφο και την τηλεόραση. Έβλεπα serial, που σημαίνει συνεχόμενες προβολές. Πολλά επεισόδια. Δεν μπορώ να δω τέτοια, γιατί πότε θα βγω στον κόσμο, θα δω ένα επεισόδιο από ένα serial, το άλλο πότε θα το δω, μετά από 5 μήνες που θα ξαναβγώ, θα έχει προχωρήσει η ιστορία. Οπότε δεν βλέπω. Και τυχαία βλέπω κάποιον που είχε πάει σε ένα σπίτι, ήθελε να πάει στην τουαλέτα, πηγαίνει στην τουαλέτα και εκεί οι πιστοί χριστιανοί, γιατί οι χριστιανοί πρέπει να είναι γελοί πάντα στο κινηματογράφο, ή επικίνδυνα άτομα, είχαν μέσα στην τουαλέτα μια τεράστια προσωπογραφία του Χριστού, το πρόσωπο του Χριστού. Και γυρνάει εκείνος και ουρεί απάνω στο πρόσωπο του Χριστού. Και βγαίνει έξω και λέει, η εικόνα δακρύζει. Μπαίνουν μέσα οι χριστιανοί, το είδανε και αρχίζουν να φωνάζουν, θαύμα, θαύμα. Τόσο ηλίθιοι είναι οι χριστιανοί. Και αυτό σε σύριαλ. Ακούσατε να λέει κάτι για το Βούδα? Δεν σας κάνει εντύπωση? Εκατομμυρίων οι Βουδιστές και οι Ινδουιστές και οι Μουσουλμάνοι. Ακούσατε κανέναν να λέει κάτι τέτοιο για θεούς αυτών των θρησκειών? Για να έρθουμε στα δικά μας. Πριν χρόνια είχε γίνει μια μεγάλη έκθεση, πολιτιστική εκδήλωση ζωγραφικής, με έργα παντού. Και αυτήν την έκθεση με τα δικά σας λεφτά την είχε πληρώσει το Υπουργείο Πολιτισμού. Και μέσα στους περίφημους αυτούς ωραίους πίνακες ήταν ένα ανδρικό μόριο και ένα χέρι έκανε τη γνωστή πράξη και παγωταγόταν το σπέρμα, το υγρό, πάνω σε ένα σταυρό. Και ο Υπουργός εκεί και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας εκεί. Μου ήρθε να πω και τι κάνανε? Κάνανε το σταυρό τους και φιλήσανε τι? Από αυτό το πίνακα. Αυτοί που τον χρηματοδοτήσανε για να προβληθεί. Μέχρι σήμερα, μέχρι τώρα, πριν πέρσι ήταν μια γυναίκα, και αυτό είναι το τραγικό, τότε ήταν γυναίκα. Ήθελε να δείξει, λέει, πόσο καταπιενεσμένες ήταν οι γυναίκες με το έργο της. Απόλυτο το μνημόσυνο αυτής με τείχου. Ούτε το έργο της ξέρει κανείς, ούτε την ίδια ξέρει κανείς, και όλοι θυμώνται την αφίσα που ήταν διαφήμιση του έργου. Η Παναγία γυμνή με τα στήθια έξω, έγκυος, πάνω σε ένα σταυρό, Ιησούς ένας ωραίος βασιλεύς των Ιουδαίων. Και να εξευτελίζει έτσι τη γυναίκα, μια γυναίκα. Πριν λίγους μήνες, μια άλλη έκθεση να δείχνουν την Παναγία να καπνίζει με το τσιγάρο στο στόμα. Γιατί όλοι αυτοί η ενασχόληση με την ομοφυλοφιλία? Ο Κύριος το είχε πει, όπου εστίν ο θησαυρός ημών, εκεί εστέ και η καρδία ημών. Αυτό το οποίο αγαπάς και είσαι, γι' αυτό και θα ζεις και γι' αυτό θα μιλάς και θα αγωνίζεσαι και θα καμαρώνεις. Είχα πάει σε ένα μοναστήρι και στην βιβλιοθήκη είχαν στον τοίχο μια μπάντα, η Φαντό, η Παναγία η Οδυήτρια με τον Χριστό. Παλιά τη δεκαετία του 40, του 50 βάζανε οι μητέρες τέτοιες μπάντες στα κρεβάτια με πολύ ωραίες παραστάσεις. Αυτή ήταν η Παναγία με τον Χριστό. Λέω, τι ωραία αυτή η μπάντα, θα μπορούσε να μπει και σε κορνίζα. Δεν είναι για τοίχο, μου λέει ο βιβλιοθηκάριος. Την πήραν από μια γειτονική χώρα, την αγοράσανε, την είχαν στην είσοδο του καταστήματος, ώστε όποιος μπαίνει μέσα να σκουπίζει τα παπούτσια του πάνω στην Παναγία και στο Χριστό. Δεν σας κάνει εντύπωση γιατί αυτό το μίσος για τον Χριστό? Δεν καταλαβαίνουμε από αυτό ποιον φοβάται ο διάβολος? Δεν καταλαβαίνουμε από αυτό ποια είναι η δύναμη του Χριστού? Πολλά σημάδια ότι πράγματι έρχεται ο Αντίχριστος. Θα γελάσετε, αλλά ένα από αυτά είναι και η υπερβολική γελιότητα των περισσότερων πολιτικών. Όχι όλων, έχω γνωρίσει και πολιτικούς ευλαβέστατους και πολιτικούς αγίους. Αλλά η γελιότητα των περισσότερων. Και παλιά υπήρχαν κακοί πολιτικοί, εγκληματίες πολιτικοί, σεξουαλικά διαστραμμένοι πολιτικοί, αλλά και μέσα στην κακότητά τους ήταν πιο αξιοπρεπείς από αμέτρητους σημερινούς. Μια φορά είχα δει το διάβολο και θύμωσα με αυτό που είδα, έγινε πήρε μανία. Πήγα, βρήκα το γέροντα, έτρεμα από το κακό μου. Τον Εφραίμ της Φιλοθεού, της Αριζώνας που τον λέμε τώρα. Τι βλακίες, λέω, ήταν αυτές που έκανε ο διάολος? Καλά, ολόκληρος διάολος είναι. Είναι ο άρχον του κόσμου τούτου.
δεν έχει λίγο αξιοπρέπεια. Ολόκληρος διάολος είναι. Τι γελιότητα ήταν αυτό που έκανε? Και μου απαντάει πολύ απλά, μα ο διάβολος είναι γελίος. Να το προσέχετε αυτό. Όταν βλέπετε θαύματα που δεν είναι σοβαρά, είναι από το διάβολο. Ο διάβολος είναι γελίος. Δεν έχει αξιοπρέπεια, δεν είναι κύριος. Γι' αυτό με έχει παραξενέψει πάρα πολύ αυτή η απίστευτη γελιότητα αμέτρητων σημερινών πολιτικών, που ακόμα και στην κακία τους δεν είναι σοβαροί. Και αυτό είναι ένα σημάδι των καιρών. Τι περιμένουμε λοιπόν? Να έρθει ο Αντίχριστος όταν ήδη υπάρχουν τόσοι αντίχριστοι και εμείς δεν διαμαρτυρόμαστε. Θα έρθει ο Αντίχριστος. Δεν μας ενδιαφέρει. Λέει ο Άγιος Ειρηναίος ότι ασφαλέστερον και ακινδυνότερον είναι το περιμένει την έκβαση της προφητείας και παρά το καταστοχάζεσθε χρόνων καιρών ή του ονόματος. Είναι προτιμότερο να περιμένουμε πότε θα γίνουν όλα αυτά παρά να προσπαθούμε να μαντέψουμε. Είναι τώρα, θα έρθει μετά, θα έρθει αργότερα. Υπάρχουν δύο άκρα ανάμεσα στους χριστιανούς. Η πρώτη είναι αυτοί που αγνοούν τον Αντίχριστο, ότι θα έρθει ο Αντίχριστος. Και η δεύτερη είναι εκείνοι που υπερτονίζουν την δύναμη του Αντίχριστου. Κοντεύουν να τον κάνουν Θεό. Τα δύο άκρα. Οι πρώτοι υποτάσσονται από τώρα. Ό,τι λένε οι κυβερνήσεις, ό,τι λένε οι διάφοροι αντίχριστοι, συμφωνούν. Σκυμμένα κεφάλια. Αυτοί όταν θα έρθει ο Αντίχριστος θα συνεχίσουν να κάνουν το ίδιο. Έχουν μάθει να υποτάσσονται. Θυσιάζουν την προσωπική τους ελευθερία για να ζουν καλά, για να περνάνε καλά. Εδώ λέει το Ευαγγέλιο, ο διάβολος λέει στο Χριστό, εάν πέσεις και με προσκυνήσεις, θα σου δώσω όλες τις βασιλείες της γης. Πες να γίνουν αυτές οι πέτρες ψωμιά. Και για αυτή την καλή ζωή τον έχουμε προσκυνήσει. Στο πρόσωπο των αντιπροσώπων του. Έλεγε ο Εμμανουήλ Ηρωίδης, ένας συγγραφέας των αρχών του προηγούμενου αιώνα. Εάν παριστάνεις τον εαυτό σου πτυελοδοχείο, μην παραπονιέσαι αν σε φτύνουν. Παλιά δεν υπήρχαν μαντιλάκια, δεν υπήρχαν τα χαρτομάντιλα, ήταν δύσκολα τα πράγματα. Είχα δει σε μοναστήρια τετράγωνα κουτιά με μια άσπρη σκόνη μέσα. Σε μια γωνία. Λέω τι είναι αυτό? Για να φτύνουν τα παπουλάκια εκεί μέσα. Ήταν ασβέστης. Εάν παριστάνεις λοιπόν κι εσύ τον εαυτό σου πτυελοδοχείο, θα σε φτύνουν. Αν είσαι ο σκυμμένος βέρκος, θα σου ρίχνουν σφαλιάρες. Μάθετε να στέκεστε στα πόδια σας και να αγωνιζόσαστε. Έρχονται στο μοναστήρι γονείς, όταν λέω τα παιδιά σας γίνουν 15 χρονών, 16, γράφτε τα σε σχολές τζούντο, γράφτε τα σε σχολές καράτε, να μάθουν να αμήνονται, να μάθουν να αγωνίζονται, να μην είναι καρπαζόεις πράκτορες και μεταμφιέζουν τη δειλία τους σε χριστιανική ταπείνωση. Δεν είσαι ταπεινός, είσαι δειλός. Είναι άνθρωποι που έχουν νικηθεί πριν καν πολεμήσουν. Είναι αυτό το ένα άκρο. Θέλει ο Αντίχριστος όταν έρθει να μην έχει αμέτρητα καράτη να πολεμήσει. Και έχει βάλει τους δικούς του να γίνουμε όλοι ένα κράτος. Να έχουμε όλοι μία κυβέρνηση. Γιατί να υπάρχουν πόλεμοι ανάμεσα στα κράτη? Έχει βάλει θρησκευτικούς αρχηγούς. Να μην έχει να πολεμήσει 100 θρησκείες. Να γίνουμε όλοι μία θρησκεία. Που σημαίνει ότι δεν θα βρει αντιπάλους. Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Ευαγγελιστής στην πρώτη του επιστολή. Γιατί όλοι αυτοί που θέλουν να τα κάνουν όλα ίδια δεν σκέφτονται ότι ο Θεός ήθελε να υπάρχουν κράτη. Λέει στην Παλαιά Διαθήκη έβαλε αγγέλους κατά αριθμούς εθνών. Κάθε έθνος έχει τον δικό του άγγελο που προσπαθεί να εμπνεύσει, να κυβερνήσουν σωστά οι κυβερνήτες αυτού του έθνους. Παιδεία, εσχάτη ώρα εστί. Ακούσατε, σας το λέω με δική μου μετάφραση, ότι ο Αντίχριστος έρχεται και νυν αντίχριστοι πολλοί γεγόνασι. Ποιοι είναι αυτοί οι πολλοί αντίχριστοι που υπάρχουν τότε
αλλά τώρα πια έχουν όλη την τεχνολογία στα χέρια τους, ο αρνούμενος ότι Ιησούς ουκ έστιν ο Χριστός, ούτως εστιν ο Αντίχριστος. Αυτός που δεν δέχεται ότι ο Χριστός, ο Ιησούς Χριστός, είναι ο Θεός. Αυτός είναι ο Αντίχριστος. Ο αρνούμενος τον Πατέρα και τον Υιό. Πας ο αρνούμενος τον Υιό αρνείται και τον Πατέρα. Δεν χρειάζονται πολλά λόγια να λέει κανείς ότι είναι χριστιανός όταν δημιουργεί έναν χριστιανισμό όπως τον θέλει. Και ξέρουμε τώρα πόσων ειδών χριστιανισμοί έχουν δημιουργηθεί. Από κωμική μέχρι τραγική. Αυτό είναι το ένα πρόβλημα. Αυτοί που δεν ξέρουν ότι υπάρχει ο Αντίχριστος και ήδη δέχονται όλα τα του Αντιχρίστου. Και επειδή τον προτιμάζουν τόσο ωραία, δεν υποψιάζονται ότι ο Αντίχριστος θα γίνει αγαπητός γιατί θα προσφέρει αυτά που αφαιρεί τώρα. Αυτά που έχει βάλει τους υπηκόους του να μολύνεται το περιβάλλον, να μολύνονται τα τρόφιμα, να μολύνεται ο αέρας. Θα έρθει ο Αντίχριστος. Τέρμα η δηλητηρίαση του αέρα, τέρμα η δηλητηρίαση των τροφίμων. Γιατί να σκοτώνονται τα κράτη μεταξύ τους, θα υπάρχει μόνο ένας. Και όλοι θα πούνε πού ήσουν τόσα χρόνια και δεν είχες έρθει νωρίτερα. Όλοι αυτοί που τα προωθούν αυτά, άθελά τους σπρώχνουν την ιστορία προς το τέλος. Και κάποιοι από ένστικτο το καταλαβαίνουν από αυτούς τους εχθρούς του Χριστού. Και επειδή το καταλαβαίνουν, μένουν μακριά από τα κέντρα στα οποία θα γίνει το κακό. Αυτή είναι το ένα. Το άλλο είναι οι χριστιανοί που έχουν γίνει παράξενοι χριστιανοί και δεν ξέρουν καν τι χριστιανοί είναι. Οι χριστιανοί της καθημερινότητας που επειδή έχουμε πλαστεί για κάτι μεγάλο, πολύ μεγάλο, και οι αντίχριστοι δεν αφήνουν τον χριστιανό να σηκώσει κεφάλι, κάνουν αγώνα να τον κρατήσουν υποταγμένο, έχουν αναγκαστεί οι χριστιανοί να ζουν μια καθημερινότητα που δεν τους αρέσει. Όταν αυτοί οι χριστιανοί δεν είναι σωστοί, δεν εξομολογούνται, δεν κοινωνάνε, δεν προσεύχονται, αλλά είναι χριστιανοί από φόρα επειδή γεννηθήκαν σε χριστιανικό κράτος, αισθάνονται ότι είναι τίποτα. Μια καθημερινότητα. Οπότε όταν τους πεις έρχεται ο Αντίχριστος, ενθουσιάζονται. Γιατί ξαφνικά γίνονται ενδιαφέροντα πρόσωπα. Έρχεται ο Αντίχριστος, είμαι χριστιανός, άρα θα με καταδιώξει, άρα θα με σφραγίσει με το σφράγισμά του, άρα εγώ πρέπει να πολεμήσω. Ενθουσιάζονται και δεν ξέρουν τι κάνουν και δεν ξέρουν τι λένε. Είχα διαβάσει πριν μερικά χρόνια, όχι είχα διαβάσει, είχα δει ένα βιβλίο για το 666. Το είχε γράψει κάποια γυναίκα. Ασήμαντο το βιβλίο, ασήμαντη και εκείνη, δεν έγινε ποτέ γνωστό. Σήμερα ούτε το βιβλίο ούτε το όνομα της γυναίκας. Αλλά εκπροσημεία εκδόσεις, ξέρετε τι σημαίνει? Αμέτρητα λεφτά. Έβαλε ένα σωρό λεφτά στη τσέπη της. Από τι? Από το 666. Μια ματιά που έριξα σε μια σελίδα. Ο νέος συντελεστής φόρου, έλεγε, ο οποίος ψηφίστηκε στη Βουλή, αρχόμενος από την 1η Ιανουαρίου 1987, φανταστείτε από πότε έχουν αρχίσει και ξεφεύγουν οι χριστιανοί. Είναι το ένα του 6%. Είναι το πρώτο 6. Το δεύτερο 18% φορολογία. Κάποια φορολογούνται με 6%. Κάποια φορολογούνται με 18% και κάποια φορολογούνται με 36%. Αλλά το πρώτο 6, εντάξει, είναι το 6. Το 18 όμως τι νομίζετε ότι είναι? 3 φορές. Και το 36 τι είναι? Μπορείτε να φανταστείτε πόσες φορές είναι το 6. 6 συν 6 συν 6, 666 και άλλες φορές 6 συν 6 συν 6. Ο Αντίχριστος σε 2 εκδόσεις, με 2 επιδρομές. Πληρώνεις ένα, αγοράζεις 2. Και λέω καλά, αυτοί τα γράφει. Αυτοί που τα διαβάζουν δεν έχουν μυαλό. Και έκανε 21 εκδόσεις σε αυτό το βιβλίο. Και μετά φταίνε οι πολιτικοί. Και μετά φταίει ο διάβολος. Το μυαλό που κουβαλάνε. Γι' αυτό μου λέει ένας αγιορείτης ηγούμενος, πόσοι θα βγάλουν ψωμί από τον Αντίχριστο, ώστε να έρθει θα έχουν πλουτίσει. Με αυτά που γράφουνε. Μου έλεγε ένας πατέρας, το έμαθες? Ο Αντίχριστος έχει γεννηθεί και είναι 20 χρονών.
Τον κοιτάζω, φύγε, του λέω, μη σου ρίξω καμιά, αυτό τώρα πριν 40 χρόνια. Έφυγε. Είχαν περάσει περίπου 10 χρόνια και τον βλέπω να έρχεται πανικόβλητος, ο ίδιος πατέρας, στο μοναστήρι. Τα άμαθες? Ο Αντίχριστος γεννήθηκε και είναι 20 χρονών. Τον κοιτάζω, είχε ξεχάσει ότι μου το είχε ξαναπεί πριν 10 χρόνια. Και του λέω, καλά, στην πρέσσα τον εβάλανε και δεν εννοεί να μεγαλώσει. Άντε εσείς οι θεολόγοι, λέει, οι ορθολογιστές, αυτά σας μαθαίνουν στις θεολογικές στα πανεπιστήμια, γίνεσαι σπουδαίος. Κινδυνεύεις από τον Αντίχριστο. Και σκέφτομαι, γιατί δηλαδή δεν μας φτάνει τότε έχουμε τον Χριστό και είμαστε σπουδαίοι γι' αυτό? Μας χρειάζεται να νιώθουμε κυνηγημένοι από τον Αντίχριστο για να νιώθουμε ότι κάτι αξίζουμε. Είχα δει ένα έργο, γιατί αυτό ακριβώς συμβαίνει. Το ότι δεν αισθανόμαστε ότι είμαστε σημαντικοί επειδή μας αγάπησε ο Χριστός με τέτοιο τρόπο που έχισε το αίμα Του, με τέτοια μαρτύρια, δεν μας φτάνει. Θέλουμε να μας προσέξουν οι άλλοι για να αισθανθούμε ότι υπάρχουμε, ότι κάτι είμαστε. Είχα δει πριν πολλά χρόνια ένα από τα αριστουργήματα του ελληνικού κινηματογράφου, ο Δράκος, του Νίκου Κούνδουρου. Προσέξτε, όταν βλέπετε κάποιο έργο και βλέπετε την ένδειξη release, επανέκδοση, μην το βλέπετε, το έχουν αλλάξει. Γιατί είχα δει παλιότερα έργα και όταν τα ξανάδα λείπανε σκηνές από αυτά τα έργα. Είχα δει το έργο «Ο πόλεμος των κουμπιών». Ένα καταπληκτικό έργο με παιδάκια. Να χτυπιέσαι στα γέλια. Συγκινητικό, τρυφερό, απίστευτα αστείο. Να δείχνει ένα τοσοδούλικο, μια σταλίτσα παιδάκι, το έστειλε ο πατέρας του να πάρει ένα τενεκάκι γάλα από κάπου. Γέμισε το τενεκάκι γάλα, το είδε ένας γείτονας που πήγαινε το μικρό σπίτι του. Μια σταλίτσα πραγματάκι, παιδάκι, μετά τον πόλεμο, δεκαετία του 60. Με το σακάκι του, με ένα καπελάκι, τραγιασκάκι, δεν θυμάμαι τι ήτανε. Έλα με μικρά μέσα, έλα μέσα, πάει ο μικρός, πιάσε λίγο ρακί, κάτι του έδωσε και βγήκε ο μικρός, τελικά μέθησε το μικρό. Και να το βλέπεις τώρα να περπατάει στο δρόμο και να κάνει οχταράκια και να κάνει χικ, χικ και να πετάγεται το γάλα από το κουβαδάκι. Να χτυπιέσαι στα γέλια από το πόσο χαριτωμένο ήτανε. Είχαν κόψει τη σκηνή. Γιατί λέει διαφορετικά θα είναι σαν να προωθούν το αλκοόλ στα ανήλικα. Ποιοι? Αυτοί που βιάζουν τα ανήλικα και σκοτώνουν τα ανήλικα. Ενδιαφέρονται για σένα, ναι, και για το ανήλικο σου. Είχαν κόψει τη σκηνή από το έργο. Δεν μπορεί να δει κανείς αυτό το έργο και να ξεχάσει ποτέ αυτή τη σκηνή. Γι' αυτό άμα βλέπετε έργα re-released, μην τα βλέπετε. Και το λέω αυτό τώρα για τον Δράκο του Νίκου Κούνδουρου. Ποιο είναι το θέμα του έργου? Ένας υπάλληλος σε κάποια εταιρεία ζει μια καθημερινή ζωή, μια ρουτίνα τα ίδια και τα ίδια. Γράφει, στυλί, σφραγίδες, συρτάρια, ανοίγει, ξαναγράφει, χαρτιά, βάζει, κάνει, ανοίγει συρτάρια, βγάζει άλλο, τοποθετεί άλλο αλλού, κάνει. Και στο τέλος έρχεται η ώρα, σχολάει να πάει σπίτι του, μια τέτοια ζωή ασήμαντη. Ξαφνικά εμφανίζεται ένας που σκότωνε ανθρώπους, serial killer, και τον μπερδεύουνε με αυτόν, τον δολοφόνο, και τον συλλαμβάνουνε. Και θυμάμαι τη σκηνή, καταπληκτικός ο ηθοποιός, έγινε γνωστός σαν κωμικός, ο Ντίνος Ηλιόπουλος ήτανε. Στο έργο δεν ήταν καθόλου κωμικός, ήταν τραγικός. Δεμένος με την αστυνομία, να τον επηγαίνουνε και να σχολιάζουν οι γειτόνισσες. Αυτό τον ασήμαντο άνθρωπο που τον βλέπαν κάθε μέρα να περνάει και δεν του δίνανε σημασία. Τον κοιτάζανε τώρα έκπληκτες, με θαυμασμό, με έκσταση και να λέει μία, κοιτάξτε πόσο φωτεινό είναι το πρόσωπό του, πώς λάμπει το μέτωπό του. Και αυτός που το άκουσε κορδώθηκε, καμάρωσε. Με κοιτάνε, είμαι τώρα κάτι. Δεν είμαι πια ο ασήμαντος που πέρναγε πριν. Και δέχεται να τον σκοτώσουνε χωρίς να πει δεν είμαι εγώ ο δολοφόνος. Προτίμησε τον θάνατο από μια ασήμαντη ζωή. Λοιπόν, όταν ο χριστιανός δεν ξέρει ότι τον αγαπάει ο Χριστός, δεν είναι χριστιανός. Δεν είναι χριστιανός αυτός που του χρειάζεται ο Αντίχριστος για να νιώσει ότι υπάρχει. Να πάψουμε να κυνηγάμε και να βλέπουμε αντίχριστους και δαίμονες εκεί που δεν υπάρχουν.
τι σφραγίσματα, τι ταυτότητες, τι barcode, τι για το όνομα του Θεού. Έχουμε γεμίσει τη ζωή αντίχριστο και δεν έχει μείνει χώρος για το Χριστό. Μου λέγανε κάπου οι άνθρωποι δεν παίρνουν τα φάρμακά τους γιατί απόξω το κουτάκι είχε το barcode και είναι το 666. Και τι κάνανε οι άνθρωποι, βγάζανε τα φάρμακα από το κουτί και τα δίνανε για να μην πεθάνει ο άλλος. Σου είπε κανείς να φας το κουτί που έχει απάνω το 666, πέτα το. Πάρε το φάρμακο να γίνεις καλά και πέτα τον αντίχριστο στο σκουπιδοτενεκέ. Άλλοι δεν παίρνανε κονσέρβες που επειδή είχαν απάνω το barcode, που το barcode είναι το 666 και δεν τρώγανε. Βρε, άνοιξε κονσέρβα, φάει τις σαρδέλες που έχει μέσα και πέτα το τενεκάκι στο σκουπιδοτενεκέ. Σου είπε κανείς να φας την κονσέρβα το μέταλλο. Φάει το φαΐ που έχει μέσα και πέτα τον αντίχριστο στα σκουπίδια. Έχουμε χάσει τη σοβαρότητά μας και εμείς. Δεν θα γίνει κρυφά το σφράγισμα. Προσέξτε το αυτό. Ο αντίχριστος δεν θα έρθει κρυφά. Σου βάλουν κρυφά σφραγίσματα. Δεν ισχύει το κρυφό σφράγισμα. Είναι σαν να κρεμάς σε κάποιον άθεο, δηλωμένο άθεο, να το καρφιτσώνεις ένα χαρτί με ένα σταυρό στην πλάτη του. Τον έκανες χριστιανό. Κοροϊδευόμαστε. Όσα 666 και να σου κρεμάσουν απάνω, εσύ είσαι χριστιανός. Δεν θα είσαι χριστιανός όταν θα έρθει ο αντίχριστος και θα σου πει δέχεσαι το σφράγισμά μου, που σημαίνει αρνείσαι το Χριστό. Τότε θα έχεις δεχτεί το σφράγισμα του αντίχριστου. Στα κρυφά δεν πιάνει το κόλπο. Ο αντίχριστος θα ζητήσει να πάρει τη θέση του Χριστού. Θα είναι αντί του Χριστού. Για να δεχτείς το σφραγισμά του θα ομολογήσεις άρνηση του Χριστού. Σας έχει ζητήσει κανείς αυτή τη στιγμή μέχρι τώρα τέτοιο πράγμα? Κανένας. Και όμως κυνηγάμε αντίχριστους. Θέλουμε να έχουμε κάτι να μας, εξητάει, να μας ξυπνάει. Να προσέξουμε τα δύο άκρα του διαβόλου. Την άγνοια, το ότι η προετοιμασία γίνεται για να έρθει ο αντίχριστος, και την υπερβολική αυτή ενασχόληση με τον αντίχριστο. Ασχολούμαστε με τον αντίχριστο αντί να ασχολούμαστε με τον Χριστό. Λέει η Αποκάλυψη για το σφράγισμα του αντίχριστου. Μπράβο, το λέει. Γιατί μένουμε σε αυτό και δεν κοιτάμε ένα άλλο σφράγισμα που λέει η Αποκάλυψη? Ποιο? Ότι ο Θεός θα στείλει αγγέλους και θα σφραγίσουν τους χριστιανούς για να μην μπορεί να τους βλάψει ο αντίχριστος. Θα σφραγίσουμε τους δούλους του Θεού ημών επί των μετώπων αυτών ώστε να μην βλαφτούν. Δεν δόθηκε εντολή σε 4 αγγέλους να μην εδικήσουν τη γη, μήτε τη θάλασσα, μήτε τα δέντρα, μέχρι ότου σφραγίσουμε τους δούλους του Θεού επί των μετώπων αυτών. Σας το είπε κανείς αυτό? Καταλάβατε ότι κάτι δεν πάει καλά με το σφράγισμα και με τον Αντίχριστο? Η ίδια Αποκάλυψη που λέει για τον Αντίχριστο και για το σφράγισμα του Αντιχρίστου, η ίδια Αποκάλυψη λέει για τον Θεό και για το σφράγισμα των χριστιανών από τον Θεό. Όλοι μιλάνε για το πρώτο. Να, γιατί είπα στην αρχή, σε όλους μας αρέσουν τα θρίλερ και τα έργα τρόμου και φρίκης. Και άμα δείτε κάτι έργα Scream, κάτι εφιάλτη στο δρόμο με τις λεύκες, έχουν γυριστεί και 1 και 2 και 3 και 13. Κάτι δεν πάει καλά. Ψέλνουν τώρα τη μεγάλη Σαρακοστή, το μεγάλο απόδειγνο. Ο ίδιος ο Χριστός είπε: «Ου και άσω εμάς ορφανούς, δεν θα σας αφήσω όρφανους. Ιδού εγώ με θυμώνυμη θα είμαι μαζί σας έως τη συντελεία του αιώνος». Αντί λοιπόν να κοιτάξουμε να γίνουμε άξιοι αυτής της παρουσίας του Χριστού, να είναι μαζί μας, τρελαινόμαστε και τρέχουμε πίσω από Αντίχριστο και Αντίχριστος. Πάρτε ένα τηλέφωνο τον παπά. Παπά, πότε ευκαιρίσει να έρθω να εξομολογηθώ? Αρχίστε να κοινωνάτε όσο πιο συχνά μπορείτε. Όταν δεν σας το απαγορεύει ο πνευματικός σας, όχι μόνο κάθε Κυριακή, όχι μόνο κάθε Σαββάτο και Κυριακή, και στις προηγιασμένες ακόμα και μεσοβδόμαδα θα κοινωνάτε. Βγαίνει ο Χριστός με τα φόβου Θεού πίσης και αγάπης προσέλθετε και εσύ του γυρνάς την πλάτη. Κοινωνάει ο γονιός το μωράκι, το παιδάκι, και ο γονιός δεν κοινωνάει. Και φταίει ο Αντίχριστος μετά. Μην κοροϊδευόμαστε μόνοι μας. Δεν μπορεί να σου κάνει τίποτα ο Αντίχριστος εάν εσύ δεν βλάψεις τον εαυτό σου. Θα τραγουδάμε, θα ψέλουμε όπως τώρα στο μεγάλο απόδειγμα. Με θυμών ο Θεός.
Γνώτε έθνη και ητάστε ότι με θυμών ο Θεός. Είναι μαζί μας ο Θεός. Εάν πάλι νησχύσετε και πάλι νικηθήσετε. Και αν νικήσετε για λίγο πάλι θα νικηθείτε. Γιατί? Ότι με θυμών ο Θεός. Και κρίσον ο εν ημίν ή ο εν το κόσμο. Θα έρθει ο Αντίχριστος. Κακό του κεφαλιού του θα κάνει. Εμάς μας συμφέρει να έρθει ο Αντίχριστος, γιατί μετά θα έρθει ο Χριστός. Ο Αντίχριστος θα έρθει για εκείνους που τον περιμένουν. Λοιπόν, έχουμε τώρα, όχι τον Αντίχριστο, το αφεντικό του. Είναι ο άρχον του κόσμου τούτου, ο διάβολος. Και μας έχει κάνει τίποτα. Μου έλεγε ο γέροντας, ένα διαβολάκι να αφήσει ο Θεός ελεύθερο για 5 λεπτά, δεν θα έμενε ζωντανός άνθρωπος στη γη. Και εμείς ζούμε και υπάρχουμε. Το αφεντικό δεν μπορεί να μας βλάψει. Ο ίδιος ο Εωσφόρος. Το υπηρετικό του προσωπικό σας ανησυχεί ο Αντίχριστος. Η υπηρέτριά του, για το όνομα του Θεού. Μίζον ο εν ημίν ή ο εν το κόσμο. Λοιπόν, να σκεφτούμε λιγάκι, να αφήσουμε τους κυνηγούς των θρίλερ να περιμένουν τον Αντίχριστο και εμείς να λέμε ναι Κύριε έρχομαι. Εύχομαι αυτός ο ερχομός να μας βρει όλους με ειρήνη, με γαλήνη, με αγάπη μεταξύ μας. Με αγάπη μεταξύ μας. Από τούτο λέει ο Χριστός θα καταλάβει ο κόσμος ότι είσαστε μαθητές μου. Όχι να αγρυπνείτε, όχι όταν νηστεύετε, όχι όταν κάνετε μετάνοιες, εάν αγάπη έχετε αλλήλεις. Η αγάπη με την αλήθεια πάντα. Προσέξτε το αυτό, γιατί και ο διάβολος μιλάει για αγάπη και είναι το αγαπημένο ρούχο του διαβόλου η αγάπη. Ο διάβολος πάντα για αγάπη μιλάει, ποτέ για αλήθεια. Εύχομαι η ευλογημένη αυτή ώρα που θα μας φέρει το Χριστό να έρθει όσο γρηγορότερα γίνεται.